Φίλοι και φίλες του Social Distortion, μετά από αρκετό καιρό, πάλι μαζί, στο πρώτο από τα καινούργια βίντεο της σειράς «Βιβλία διαβάζουμε, βιβλία παρουσιάζουμε». Στέλιος Μπασμπαγιάννης εδώ, Social Distortion η εκπομπή μας, Music and Book Tales, Blogspot. Εκεί που θα μας βρείτε θα υπάρχουν τα link κάτω από το βίντεο και ξεκινάμε. Ο λόγος που αποφάσισα να επανέλθω στις παρουσιάσεις είναι, άμα ξεκολλήσει, αυτό εδώ το βιβλίο. Το τρίτο πόνημα του Γιάννη Σιδεράκη με τίτλο «Ράμα». Ένας αρτινός συγγραφέας, δικός μας άνθρωπος, rock and roll που λέει και ο ίδιος, μηχανόβιος, ξέρετε εγώ με τις μηχανές, μόνο οι κολλητοί μου τα πάνε καλά, εγώ με το ποδήλατο, αλλά ένας γνήσιος άνθρωπος, γνήσιος συγγραφέας, μια κατάθεση ψυχής, η τρίτη στη σειρά σε μια ψεύτικη εποχή. Ας μιλήσουμε λοιπόν για αυτό το βιβλίο που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Οξύ, δεν έχει πολύ καιρό που έχει κυκλοφορήσει. Τι είναι το ράμα, δεν έχει σχέση με τα ράματα, θα σου σκίσω τα ράματα, το ράμα, σου έκανα ράμα κτλ. Είναι μια περιοχή η οποία προσθέθηκε για μένα τουλάχιστον στους χώρους που θα ήθελα να επισκεφτώ. Το ράμα, διαβάζω την παρουσίαση, συγχωρέστε με, ενώνει δύο κομμάτια γης, χωρίζει δύο θάλασσες. Είναι ένας τόπος προσκυνήματος και δεσίματος, εκεί που τρέχει μοτοσικλέτα, ανεμίζει το μαλλί, όσο έχει μείνει. Ο δρόμος είναι μια ευθεία με τη θάλασσα συμπαραστάτη και το rock and roll από ιδέα και ήχο να γίνεται μυρωδιά, γήινη και να αποκτά υπόσταση. Στο χώρο αυτό τοποθετεί ο Σιδεράκης στο νέο του πόνημα. Ένα πόνημα που ουσιαστικά είναι η ιστορία τριών γενιών εν μέσω υποχρεώσεων, απογοητεύσεων, ονείρων, επιτυχιών, με κοινούς τόπους, την αγάπη για τις μοτοσικλέτες, τη ροκ μουσική και τον άνθρωπο. Ήρωάς του είναι ο Ροκάς, ένας ροκ τύπος με μία μηχανή από δεκαετία του 70 που έχει υποκαταστήσει για αυτόν όλα όσα ο ίδιος δεν μπόρεσε, δεν κατάφερε ή δεν ήθελε. Μια σχέση, μια οικογένεια, αλλά από την άλλη αποτελεί τον παντοτινό του σύντροφο για τον οποίο και γύρω από τον οποίο κυλάει η ζωή του. Στο δρόμο του μπαίνει ο Σιδεράκης, ο γιος του, μπαίνει το χθες, το σήμερα και το αύριο. Αλλά πάνω απ' όλα υπάρχει αυτή η κόκκινη μοτοσικλέτα που ορίζει τη ζωή του. Ο Ροκάς είναι περιθωριοποιημένος αλλά και σεβαστός γιατί είναι ένας γνήσιος εραστής της μοναξιάς και της μουσικής που διατρανώνει με κάθε πράξη του και σε κάθε πράξη του δίχως φανφάρες, παρόλο που την έχει εξοβελήσει η αγαπημένη μας κοινωνία, την πίστη του στον άνθρωπο. Όλοι εμείς έχουμε τέτοιους φίλους, έχουμε αφήσει ή μας έχουν αφήσει, που κάποιοι χάθηκαν στον χρόνο, στις υποχρεώσεις, κάποιους αφήσαμε εμείς να φύγουν, έρμα στην ανωδική πορεία που πιστέψαμε ότι ακολουθήσαμε. Στην ανωδική πορεία που ξεφούσκωσε από τις δυσκολίες και τις κακουχίες της ενήλικης ζωής. Αυτοί όμως υπάρχουν και υπήρχαν και θα υπάρχουν για να μας θυμίζουν τα ωραία και να τίνουν χείρα βοηθείας, δίχως να ζητάνε τίποτα παραπάνω από μια μπύρα στην μπάρα, μια βόλτα με τη μηχανή, την παρέα. Αυτά που τόσο εύκολα αμπεμπολίσαμε στις πόλεις ασφάλτου και τα ευρωδάνεια. Ο Σιδεράκης λοιπόν δεν είναι απλοϊκός, είναι απλός. Δεν είναι γλωσσοπλάστης, δεν θα τον δείτε στα ένθετα των κυριακάτικων εφημερίδων. Δεν πληρώνει για να εμφανιστεί, δεν γλύφει για να γίνει αρεστός. Ο Σιδεράκης είναι ένας από εμάς και από εσάς. Θα το δείτε στις συναυλίες, στα μαγαζιά να ψάχνει για δίσκους, για βιβλία, μιας και αυτή είναι εδώ και μια δεκαετία η ζωή του, να κυνηγάει το τι μπορεί να κάνει για τα παιδιά και τη γυναίκα του, διότι έχει μεγαλώσει, σέβεται τις υποχρεώσεις του, δεν ξεχνά όμως υπάρχει ένας άλλος κόσμος, στον οποίο έχουμε δώσει όρκο τιμής, να μην γίνουμε σαν για αυτούς που κοροϊδεύαμε, όσο μπορούμε. Αν έχετε αγαπήσει λοιπόν Μυριβίλη και Καραγάτσι, την απλότητά τους, τους ήρωες με πάθος που τόσο ωραία περιέγραψαν, ο Σιδεράκης είναι γνήσιο παιδί τους. Ίσως δεν είναι τόσο περίτεχνος στις λέξεις, είναι όμως τόσο γνήσιος. Ο Ροκάς του είναι ένας άλλος συνταγματάρχης Λιάπκιν που δεν καβαλάει φοράδες στο Θεσσαλικό κάμπο, αλλά μια παλιά μηχανή και οργώνει τους χώρους
πέριξη σάρτας των Ιωαννίνων μέχρι το ράμα στο οποίο διαδραματίζεται μια υπέροχη σκηνή που ο ίδιος κάνει τον νεαρό φίλο του να ξαναθυμηθεί πως υπάρχει Θεός, μια δύναμη μεγαλύτερη από μας, δίνοντάς του στην ώρα της ανάγκης μια χείρα βοηθείας όταν όλοι οι άλλοι που υποσχέθηκαν κλείσαν την πόρτα. Πόσοι από εσάς έχετε βρεθεί σε μια τέτοια κατάσταση? Εδώ θα αναγνωρίσετε τον εαυτό σας και ίσως την απομηχανής Θεό που όλοι θα θέλαμε να εμφανιστεί. Ο συμβολισμός της μηχανής στη ζωή ενός ανθρώπου το ξεπερνά ο χώρος και ο χρόνος, αλλά αυτός γερνά άθικτο στην πατίνα του με μόνη αγάπη τη μηχανή και τη μουσική, είναι κατανυκτικός. Πρέπει να έχεις περάσει βράδια στην μπάρα μαγαζιών όπως το παλιό stand, πριν να αρχίσεις φλωριές με τα alternatives στα εξάρχεια, να έχεις συνεχτήσει με τη μηχανή ή το λεωφορείο γιατί δεν φτάναν τα λεφτά για κάτι άλλο, στην άκρη της θάλασσας, σιγοτραγωδώντας το ροκ της γενιάς σου, για να νιώσεις την πύρα, το αλάτι και τα λάδια της μηχανής να σου καίνε τη ματιά και να σκοτεινιάζουν την αυγή, πριν η μουσική και ο ήχος της μοτοσικλέτας γκρεμίσουν τα ψεύτικα τείχη που υψώνουν κόμματα μεταπτυχιακά και καριέρες που καταλήγουν σε κενές ματιές και υποταγή. 3 γενιές, ο σύνδεσμος μια μοτοσικλέτα που δεν πούλησε ποτέ πολύ και ήταν δύσκολη ακόμα και στα ανταλλακτικά της. Και ένας άνθρωπος που εν γνώση του και εν μέρει μέσα στην αδυναμία του να βρει μια σύντροφα να ζητήσει αυτή το νόημα της ζωής. Η ίδια η μηχανή το ανταποδίδει. Ένας φόρος τιμής, ίσως και άθελά του, ίσως και θελημένα, αλλά μπράβο του Σιδεράκη, στην Κριστίν του Στίβεν Κίνγκ. Η ιστορία της επαρχιακής πόλης που η πρώτη βόλτα με το μακριμάλι χαράζεται ανεξίτηλα στο DNA του μικρού που μετά το ποδήλατο ονειρεύεται τη μηχανή μέχρι να γίνει ο σύντροφος του Ροκά, αυτού του δαχτυλοδεικτούμενου στη μικρή κοινωνία, είναι η Ελλάδα του χθες και η Ελλάδα του σήμερα. Όταν όλοι εμείς υποστήκαμε αυτό που σήμερα ονομάζουν bullying και κοινωνικό παραγωνισμό, γιατί γουστάραμε rock and roll και heavy metal και δερμάτινα σε μια κοινωνία των Σεμπάγκο και των κίτρινων Τίμπερλαντ. Θυμηθείτε τα. Ο Σιδεράκης τα αγγίζει εδώ μέσα από την ιστορία του Ροκά. Ενός ανθρώπου που για τη μοναδική του αγάπη, τη μοναδική που τα ανταπέδωσε αγάπη, όταν οι άνθρωποι του γυρίσαν την πλάτη, τη μηχανή, χρειάζεται να ξεκινήσει μία ιστορία στο άγνωστο. Δίχως να γνωρίζει τη γλώσσα, με το φόβο για το ταξίδι και οδηγώ την αγάπη του για τη μοτοσικλέτα, στο συγκλονιστικότερο κεφάλαιο του βιβλίου φεύγει από τη μικρή του πόλη για να φτάσει κάπου στην Ιταλία ψάχνοντας για ανταλλακτικά για αυτή τη μηχανή. Σε τι θα μιλήσει εσένα που με βλέπεις σήμερα στο YouTube? Πιθανώς σε τίποτα. Κλείσε το ρημάδι του κινητό σου, γάμισε το δίκτυο και σκέψου πως θα ήταν ένας κόσμος μόνο με ανθρώπους. Δοκίμασε να πας με το χάρτη, την πηξίδα και την καρδιά σου και όχι με τα GPS που ανά πάσα στιγμή σε βγάζουν σε μονόδρομους. Έτσι και ο Ροκάς για τη μηχανή κάνει τα πάντα σε μια εποχή που δεν υπήρχαν online επικοινωνίες, online αγορές και παραγγελίες. Σε μια εποχή που ο άνθρωπος βοηθάει, καταστρέφει άνθρωπο. Και αυτό σε αγγίζει εσένα που σήμερα έχεις γνωρίσει αυτές τις εποχές. Γιατί υπάρχει μια βαθιά εσωτερική πίστη στην καλοσύνη του ανθρώπου και του σύμπαντος. Πίστη στη δύναμη πέρα από εμάς που ο Ροκάς, αυτός ο περιθωριοποιημένος, όχι περιθωριακός άνθρωπος, την περιγράφει και την περνάει ο Σιδεράκης τόσο έντονα. Μακριά λοιπόν από ψυχαναλυτικές θεωρίες και φριουριτούρες των λόγιων των σαλονιών, μακριά από ταξικές δομές και κομματικά τσιτάτα που λέει και ο καλοβολεμένος φίλος ο Βασίλης, δίχως τα κολλήματα της ροκ κουλτούρας και κοινότητας, και πιστέψτε με, όντας μέλος αυτής της κοινότητας, ειδικά της μεταλλικής, δεν υπάρχουν άνθρωποι με λιγότερα στερεότυπα. Ο Γιάννης μιλά για το τέλος του Ροκά και θυμίζει άθελά του το τέλος της ιστορικής κλασικής ταινίας των Χου του Κατροφίνια, εκεί που ο Τζίμι αποχωρίζεται τη βέσπα του στο κενό και αφήνει τα πάντα και το ερωτηματικό τι γίνεται. Εδώ δεν έχουμε όμως ηρωικό τέλος, όπως ο Ξένιας του Καβαλάρη. Ο καρκίνος εξισώνει τους πάντες, αλλά ο Ροκάς χαμογελά ξέροντας τι η κόκκινη μοτοσικλέτα του θα συνεχίσει να ζει. Η κόκκινη μοτοσικλέτα του μετά θάνατον έχει μια θέση στο μύθο δρόμο που συνεχίζει με το φίλο του Ροκά και το γιο του που είναι ακόμα στο δημοτικό. Συνεχίζει γιατί αυτό που ενδιαφέρει το Ροκά είναι να χαρίσει την αγάπη της στον επόμενο. Σκοπός του να μείνει η μηχανή στον ανοιχτό δρόμο και να χαρίσει το γουργουριτό της σε ελεύθερες ψυχές, έστω για λίγο μακριά από τις μιζέριες της καθημερινότητας.
Το Ράμα λοιπόν είναι ένα βιβλίο άνισο και επικίνδυνο σαν κινούμενη άμμος. Σε ξεγελά, σε αρπάζει, σε βυθίζει μέσα του, σε σκίζει και σου θυμίζει τι ήσουν, τι έγινες, τι άφησες. Σου θυμίζει απογοητεύσεις, ανθρώπους που σου γύρισαν την πλάτη και τι, ποιος και πότε έμεινε δίπλα σου όταν όλα ήταν μαύρα. Κόντρα στην εποχή της ψυχανάλυσης, θυμίζει ότι ο δρόμος και η μουσική αποτελούν το αποκούμπιτο απανταχού ελεύθερων πνευμάτων και όπως λέει ο Ροκάς, αν η μουσική ήταν ταχύτητα, θα ήταν τρίτη. Βάλτε λοιπόν τρίτη και ταξιδέψτε με το Γιάννη Σιντεράκη και το Ράμα σε εκδόσεις Οξύ. Θυμηθείτε μοτοσυκλέτα, μουσικές, φίλους, απογοητεύσεις και δόξες. Βάλτε δυνατά το Glory Days του Springsteen, το They Don't Make Them Like You Anymore του Gallagher και πάνω απ' όλα τον ύμνο του Θεού Λέμι, το Iron Horse, να παίζει όταν θα περάσετε το Ράμα. Σε ευχαριστούμε λοιπόν πολύ Γιάννη Σιντεράκη για τη θυμής βράδια που πέρασαν, ανθρώπους που αφήσαν μας άφησαν και πάνω απ' όλα για την καθαρότητα της ματιάς και του λόγου σου. Keep on rocking, writing brother, συνέχισε να γράφεις σε έναν ελεύθερο από δεσμεύσεις κόσμο, εκεί που κανείς δεν μπορεί να σταματήσει την κόκκινη μηχανή. Αφιερωμένο λοιπόν στο φίλο του Γιάννη το Σιντεράκη, που τον έχω γνωρίσει προσωπικά μία φορά στην Άρτα και χαίρομαι για την κουβέντα που είχαμε, και στο φίλο Τάκη το Μαρκίδη, αν το δει ποτέ, το μόνο από την τάξη του 86 από το σχολείο μου που παρέμεινε πολύ πιο γνήσιος και αυθεντικός, πληρώνοντας το τίμημα, αλλά πάντα όντας rock'n'roll. Social Distortion, Στέλιος Μπασμπαγιάννης, η σημαία πίσω είναι η σημαία του Νότου, γιατί γουστάρουμε Skinner, General Lee, γουστάρουμε ZZ Top, γουστάρουμε Gods and Guns, και όχι, δεν έχω μαύρους, μου πήραν και τη φοιτεία για τα δάνεια για να πληρώσω τα νοσοκομεία των γονιών. Για τους υπόλοιπους που γουστάρουν νότο και rock'n'roll, μείνετε συντονισμένοι, θα ανέβουν και άλλα βιβλία, όχι πάντα μουσικά, λογοτεχνία, ιστορία, και μην ξεχνάτε, ο κόσμος είναι τόσο διαστρεβλωμένος όσο η ματιά που τον βλέπει. Γιάννης Σιντεράκης, Ράμα. Κάντε το δώρο στα παιδιά σας και χώστε τα να το διαβάσετε σε μια εποχή που το διαδίκτυο τα έχει κάνει μπουζούκια. Και προσβάλλετε τα μπουζούκια λέγοντας το. Μέχρι την επόμενη φορά, stay tuned.